Τρόικα, δάνεια, χρέη, δυσβάστακτοι φόροι, περικοπές, ακρίβεια, λουκέτα, capital control, υπογεννητικότητα, εισρωή αλλογενών, παραχώρηση ηθαγένειας, κατασχέσεις, εξαθλίωση, αυτοκτονίες, μετανάστευση, παράδοση εθνικής κυριαρχίας, ιδιωτικής, δημόσιας περιουσίας, κατάργηση συντάγματος, απουσία δικαιοσύνης και μνημόνια σωτηρίας. Εσύ, ο Έλληνας ηθαγενής, είσαι κυρίαρχος του έθνους σου. Έχεις τεράστιο πλούτο που σου κρύβουν. Δεν χρωστάς σε κανέναν. Σου χρωστάνε τα πάντα. Μόνο με την ενεργή συμμετοχή σου καταργείς τα μνημόνια, τους αλλοεθνείς πολιτικούς σου και αποφασίζεις εσύ για το μέλλον σου, των παιδιών σου και του έθνους σου. Ενημερώσου για το πολιτικό φορέα του ελληνικού έθνους, για τη δημιουργία της Ελλήνων πολιτείας, με αξίες, αρχές και πολιτιακούς νόμους, για την πλήρη αποκατάσταση του ελληνισμού. Ο δρόμος για να απελευθερωθείς από τα χρέη σου σε τράπεζες, ασφαλιστικά ταμεία, εφορία, είναι εσύ. Ελλήνων Συνέλευσης. Ελλήνων Συνέλευσης για την Καστοριά, 11 Νοεμβρίου 53 και Ορεστίων Γωνία. Τηλέφωνο 24670 23 145 και για το Άργος Οριστικό Μεγάλο Αλεξάνδρου 33. Τηλέφωνο 6945 44 18 63. Αλλά θα μου δώσει 200 αύριο και μετά θα μου δώσει 300 και μετά 500 και μετά δεν μπορώ να το ξεπλήσω. Άρα να μου ξαναβάζει πάλι άλλους λόγους και να με πνίγει κάθε μέρα, να μου παίρνει το σπίτι, να μου παίρνει τα λιμάνια, να μου παίρνει ό,τι έχω και δεν έχω σήμερα αεροδρόμια και λοιπά στην Ελλάδα, να μου παίρνει και τον ορικό πλούτο που είναι πάρα πολύ μεγάλο. Σημαίνει λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή μας δένουν γυροκόδαρα αυτά τα κόμματα, αυτές οι φατρίες που ήταν όταν απελευθερωθήκαμε από το 1921. Υπήρχαν τότε φατρίες που βοηθούσαν και ελέγχανε και προσπαθούσαν να ελέγξουν την Ελλάδα. Οι φιλογερμανοί, φιλογάλλοι, φιλορώσοι, φιλοάγγλοι κλπ. Ποτέ δεν ήταν φιλορώσοι, φιλοέλληνες. Αφού λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι τότε ήταν αυτές οι συμμορίες και μας είχαν πεδρίσει, στη συνέχεια οι ξένοι αυτοί τα έκαναν κόμματα. Και αυτά τα κόμματα συνεχίζουν μέχρι σήμερα να λένε δεξιοί, αριστεροί, κεντρώοι, σοσιαλιστές, κομμουνιστές, εθνικιστές και οτιδήποτε άλλο είναι που να μας απολύτουν. Δεν πρέπει λοιπόν εμείς να τους ακούμε αυτούς, θα πρέπει να ακούμε την δική μας συνείδηση, την οικογένειά μας, την πατρίδα μας, τη σημαία μας, την Ελλάδα μας. Αυτή τη στροφή λοιπόν κάνουμε σήμερα, γιατί μόνο με αυτή τη στροφή και με το αναγκαστικό δίκαιο που μας λέει ο ΙΕ εδώ, θα μπορούμε να ανακτήσουμε και να πάρουμε όλα αυτά τα χρήματα τα οποία ανήκουν σε εμάς. Είναι δικά μας. Ένας λοιπόν λόγος για να βγούμε από αυτή την διέξοδο που μας έχουν οδηγήσει τα κόμματα είναι, αφού πάρουμε το 51%, να πάρουμε τα 600 δισεκατομμύρια του ΣΟΡΑ, τα οποία τα έχει στον Καναδά στην τράπεζα, αποδεδειγμένο αυτό, δεν το συζητάμε, να μην σταματάμε σε τέτοια, έγιναν δικαστήρια, αποδείχθηκαν, αριθμοί αποφάσεων κλπ. Δεν το συζητάμε. Άρα λοιπόν, ένα είναι αυτό ότι έχουμε 600 δισεκατομμύρια, μπορούμε να τα πάρουμε, να ξοφλήσουμε την άλλη μέρα του Δουντού και την επόμενη μέρα να κάνουμε δικό μας κράτος, δική μας κυβέρνηση, δικό μας σύνταγμα, δική μας τράπεζα, δικά μας χρήματα, τα πάντα. Και ο άλλος ο τρόπος είναι από τα 115 δισεκατομμύρια που έχουμε σε αυτές τις τράπεζες, δεν είναι πουθενά αυτά στον Άρη. Εδώ στις δικές μας τράπεζες είναι. Είναι αριθμός λογαριασμού. Και αυτό έχει διαπιστωθεί και πριν μια εβδομάδα κάποιοι συνέλληνες έχουν βάλει 2-3 ευρώ. Έτσι, η κατάθεση σε αυτά τους λογαριασμούς και βγήκανε οι ίδιοι λογαριασμοί. Ακριβώς οι ίδιοι λογαριασμοί, τα ποσά τα κρύβουν βέβαια, πόσα ποσά πίσω δεν σου λένε πόσα έχει μέσα. Λοιπόν, αλλά ο ίδιος λογαριασμός ο οποίος ανήκει σε εμένα και σε εσάς. Λογαριασμοί που είναι στους αυτόχθονες στην ελληνική κυρίαρχη δημοκρατία. Αυτά τα χρήματα ανήκουν σε εμάς, παιδιά. Δεν ανήκουν σε κανένα κόμμα, σε καμιά φατρία, σε κανέναν δανειστή. Ανήκουν σε εμάς και πρέπει να τα πάρουμε εμείς. Και για να τα πάρουμε εμείς πρέπει να ενωθούμε. Εάν ενωθούμε λοιπόν και πάρουμε το 50%, είμαστε κυρίαρχοι του εαυτού μας, του έθνους μας, της Ελλάδας μας και δεν μπορεί να μας πειράξει κανείς. Είτε είναι εχθρός είτε είναι φίλος. Που σημαίνει ότι περισσότεροι εχθροί είναι τώρα από ό,τι έχουν αποδειχθεί τα πράγματα. Εμείς λοιπόν κύριοι, αυτή την προσπάθεια που προσπαθούμε να κάνουμε για να ενώσουμε τους Έλληνες, έχουμε πολλούς τρόπους να πάρουμε το 51%.
Ένας τρόπος είναι το ψήφισμα που έχει ο Αρτέμις ο Σόρας για τα 600 δισεκατομμύρια. Αυτό το ψήφισμα το υπογράφουν όλοι οι άνθρωποι, είτε είναι μέλη της Ειρήνης Συνέλευσης, είτε δεν είναι μέλη. Εδώ διαβάζουμε και εξηγούμε τι ακριβώς λέμε, ελέγχουμε τι ακριβώς θα υπογράψουμε και λέει το ψήφισμα ότι εγώ, ο αυτόχθον Έλληνας θαγενής που λέγουμε έτσι, και έχω τον αριθμό ταυτότητας αυτό, και έχω τον αριθμό του πολιτικού μου αυτό, το υπογράφω και λέω να κατέβουν αύριο τα 600 δισεκατομμύρια. Όταν αυτά τα ψηφίσματα που συγκεντρώνει σήμερα η Ειρήνη Συνέλευση έχουν φτάσει γύρω στα 3 εκατομμύρια, εάν τα κάνουμε 4 εκατομμύρια αυτά τα ψηφίσματα, σας πληροφορώ ότι τα 4 εκατομμύρια είναι το 51% των Ελλήνων που ψηφίζουν. Ψηφίζουν στην Ελλάδα γύρω στα 8 εκατομμύρια. Εάν πάρουμε λοιπόν το 50% με αυτά τα ψηφίσματα, τα παίρνουμε σαν Ελλήνος Συνέλευση, πάμε στον ΟΗΕ και λέμε κύριοι, αυτή είναι η Ελλάδα, αυτή είμαστε εμείς έχουμε το 51%. Αμέσως αυτόματα το ΟΗΕ και όλοι οι κρατικοί φορείς και όλοι οι παγκόσμιοι οργανισμοί αναγνωρίζουν πλέον εμάς σαν κυβέρνηση της Ελλάδος. Και αλλάζει η Ελλάδα από όλο αυτό το συρφετό που έχουν κάνει με τα κόμματα, με τα υπουργεία, με τους βουλευτές, αλλάζει αυτόματα μέσα σε μία νύχτα. Και έρχεται η εξουσία πλέον σε εμάς, γιατί εμείς έχουμε την εξουσία. Και η εξουσία αυτή προέρχεται από τους αυτόχθονες Έλληνες ηθαγενείς. Εμείς λοιπόν υπογράφουμε, εμείς είμαστε οι κυρίαρχοι του έθνους. Εμείς εξουσιάζουμε όλους αυτούς οι οποίοι μας εκπροσωπούν σε κάποια υπουργεία και σε κάποιες κυβερνήσεις και σε κάποιες συναντήσεις. Άρα λοιπόν την εξουσία την έχουμε εμείς και θα την πάρουμε στα χέρια μας εφόσον εμείς κατανοήσουμε ότι το συμφέρον μας είναι αυτό. Και όταν εδώ έχουμε 3 εκατομμύρια, δεν θα καθίσουμε να είμαστε μεμψίμενοι στο σπίτι μας, να τσακωνόμαστε με τη γυναίκα μας γιατί δεν έχουμε να φάμε ψωμί, να μην μπορούμε να δώσουμε στα παιδιά μας μισό ευρώ, να μην μπορούμε να γυρίσουμε πουθενά, να μην έχουμε γιατρό, να μην έχουμε ασφάλεια, να μην έχουμε τίποτα και σε όλα αυτά τα πράγματα να μας παίρνουν και τους λαθρομετανάστες, να μας τους κάνουν αφεντικά. Αυτό πώς το βλέπετε κύριε? Έρχονται οι λαθρομετανάστες και παίρνουν ηθαγένεια. Σε κανένα κράτος του κόσμου δεν δίνουν ηθαγένεια. Οι μόνοι που αρχίσαμε να δίνουμε ηθαγένεια είμαστε εμείς εδώ στην Ελλάδα. Γιατί τους δίνουν ηθαγένεια? Μπορούμε να τους δώσουμε υπηκότητα όπως δίνουν όλα τα κράτη. Πάμε στην Αμερική, εμείς και γινόμαστε υπήκοοι Αμερικανοί. Δεν γινόμαστε ποτέ ηθαγενείς. Αυτοί τους κάνουν Έλληνες. Που σημαίνει τι? Ότι αυτοί οι άνθρωποι που έρχονται εδώ, μαύροι, άσπροι, κόκκινοι, κίτρινοι κλπ. Γίνονται Έλληνες και αποκτάνε τα ίδια δικαιώματα με εμάς τους Έλληνες που ζούμε εδώ, που έχουμε τις περιουσίες μας, που έχουμε το σπίτι μας, τον τόπο μας, το έθνος μας. Και θα μας πάρουν λοιπόν την Ελλάδα και δημοκρατικότατα με την ψήφο τους. Γιατί αυτοί κάνουν και από 50 παιδιά ο καθένας και εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε ούτε ένα γιατί δεν μπορούμε να το θέσουμε. Άρα λοιπόν κύριοι έχουν πολλούς τρόπους να μας σβήσουν σαν χώρα, να μας τελειώσουν σαν Ελλάδα. Και πολύ γρήγορα μάλιστα. Αλλά εμείς πρέπει να αντιδράσουμε. Εμείς πρέπει να δούμε το συμφέρον μας. Εμείς πρέπει να δούμε τι συμφέρει σε εμάς να κάνουμε. Η Ειρήνη Συνέλευση έχει σκεφτεί πολλά πράγματα και ανακυβερνήσει την Ελλάδα, να διοικήσει την Ελλάδα. Πώς θα τη διοικήσει την Ελλάδα? Καταρχήν έχει βάλει στο πρόγραμμά της, το οποίο έχει κατατεθεί στον Άριο Πάγο με αριθμό 6.199, από τις 5 Σεπτεμβρίου του 2015 έχει γίνει ο πολιτικός φορέας επίσημο. Δηλαδή μπορεί να λάβει μέρος σε οποιοδήποτε εκλογές και να γίνουν σήμερα στην Ελλάδα. Θα σκεφτεί αν λάβει μέρος σε αυτές τις εκλογές, τις επόμενες ή οτιδήποτε, ή αν πάρει την εξουσία μόνο με τα ψηφίσματα αυτά. Γιατί με έναν άλλο τρόπο ακόμη πιο εύκολο θα σου πω. Για να διοικήσει την Ελλάδα έχει γυρίσει όλους τους καποδιστριακούς δήμους πριν από λίγα χρόνια, από 3 χρόνια περίπου, και έχει καταγράψει σε κάθε περιοχή τι ανάγκες έχει, τι έργα θέλει να γίνουν σε αυτή την περιοχή. Τι χρειάζεται ο λαός, ο κόσμος αυτή τη στιγμή θέλει για την Ελλάδα και την Κύπρο, έχει 49.000 έτοιμες μελέτες. Να φτιάξει 49.000 έργα, τα οποία κοστίζουν αυτά τα έργα 2-3 εκατομμύρια, 300 δισεκατομμύρια. Αυτά τα κάνουν άνθρωποι οι οποίοι ξέρουν αυτά τα πράγματα και έχουν μελετήσει. Οι μελέτες λοιπόν αυτές κοστίζουν για να πραγματοποιήσουν τα έργα 2 δισεκατομμύρια, 300 δισεκατομμύρια. Για να τα πάρουμε αυτά τα χρήματα και να ξεκινήσουμε, μπορούμε να τα πάρουμε από τα 115 δις που έχουμε εδώ. Θέλει κάποια εγγένεια, θέλει κάποια ασφάλεια, θέλει ένα αντίκρισμα κατά κάποιο τρόπο. Έτσι κάνουν και οι κυβερνήσεις που παίρνουν σήμερα από αυτούς τους λογαριασμούς. Και ο Τσίπρας πήρε προχθές πάλι από αυτούς τους λογαριασμούς. Και οι πάρα πολλοί παίρνουν, θα σας πω πάλι πόσοι παίρνουν από αυτούς τους καλούς λογαριασμούς. Για να πάρει λοιπόν ο Σόρας αυτά τα χρήματα με πρόγραμμα, έχει καταθέσει δικά του χρήματα, δικές του διασφαλίσεις, δικές του μετοχές με λίγα λόγια, 2 τρισεκατομμύρια, 300 δισεκατομμύρια. Αυτά τα έχει διασφαλίσει. Και μπορεί να πάρει τα χρήματα αυτά σήμερα, χθες, αύριο.
Ανά πάσα στιγμή. Σε αυτά τα χρήματα μπορούν να μπουν όλοι οι δήμαρχοι της Ελλάδος. Σήμερα οι δήμαρχοι του Καλλικράτη, με τον νόμο του Καλλικράτη, είναι θεσμός και μπορούν να πάρουν χρήματα από εκεί ανά πάσα στιγμή. Υποβάλλουν τα χαρτιά τους, συνεργάζονται με το γραφείο του κ. Σόρα που έχει βάλει τα χρήματα της εγγυήσης και παίρνουν και πραγματοποιούν τα έργα. Από τους 325 δήμους λοιπόν σε όλη την Ελλάδα, μόνο οι 5 δήμοι δέχτηκαν να κάνουν αυτό το πράγμα. Οι 320 δεν δέχτηκαν. Γιατί δυστυχώς εξαρτώνται από τα κόμματά τους. Και τα κόμματα δεν θέλουν να κάνουν κάτι τέτοιο, γιατί μετά δεν θα έχουν λόγο ύπαρξη στα κόμματα. Δεν θα υπάρχουν. Γιατί θα καταλάβει ο Έλληνας ποιο είναι το συμφέρον του. Θα καταλάβει ο Έλληνας ποιος του κάνει τα έργα και ποιος του κοροϊδεύει. Θα καταλάβει ο Έλληνας ότι δεν πρέπει να τους ψηφίζει και να τους χαιρετίζει αυτούς, διότι αυτοί είναι διεφθαρμένοι όλοι τους. Γι' αυτόν τον λόγο λοιπόν δεν θέλουν και δεν αφήνουν τους δημάρχους να δεχτούν να μπουν σε αυτό το πρόγραμμα. Έλα όμως ότι κάποιος δήμαρχος από τους 5 αυτούς κατάφερε και είπε, ο δήμαρχος της Τριζηνίας της Αθήνας, και είναι το υπόλοιπο Αττικής που λέμε, δέχτηκε μαζί με το Δημοτικό Συμβούλιο, υπογράψανε και κάνανε την Ελλήνων Συνέλευση και δει τον κύριο Αρτέμι Σόρα, τον κάνανε θεσμό. Είπαμε ότι για να πάρουμε από αυτά τα χρήματα τα 115 εκατομμύρια μπορούν να τα πάρουν 5 θεσμοί. Από εδώ μπορούν να πάρουν χρήματα ό,τι ώρα θέλουν, με μια υπογραφούλα 5 θεσμοί. Ποιοι είναι αυτοί οι θεσμοί? Αυτοί οι θεσμοί είναι η ελληνική κυβέρνηση, ο Πρωθυπουργός και ο Υπουργός Οικονομικών, ο εκάστοτε Αρχιεπίσκοπος, ο εκάστοτε Πρόεδρος της Ελλάδος, ο πρώην Βασιλέας των Ελλήνων, που καταργήθηκε με τον Καραμανλή μετά και υπάρχει εκεί ένα μπέρδεμα, και ο Δήμαρχος. Ο Δήμαρχος της κάθε περιοχής είναι θεσμός και μπορεί να πάρει ανά πάσα στιγμή όσα χρήματα θέλει για την περιοχή του και να κάνει τα έργα που θέλει στην περιοχή του. Οι δήμαρχοι λοιπόν που δεν παίρνουν τα χρήματα εγκληματούν έναντι των ψηφοφόρων τους και των πολιτών. Γιατί ο πολίτης είναι, είπαμε, ο άνθρωπος ο οποίος διοικεί, ο ιδιοκτήτης αυτή τη χώρα. Και εκπροσωπείται από τον Δήμαρχο και έχει όλο το δικαίωμα ο Δήμαρχος να πάρει αυτά τα χρήματα και να διατάξει να γίνουν τα έργα. Δεν μπορούν να βρεθούν άνθρωποι οι οποίοι θα τον σταματήσουν τον οποιοδήποτε Δήμαρχο να κάνει αυτά τα έργα. Ο νόμος του Καλλικράτη τον δίνει πάρα πολλές τέτοιες δυνατότητες. Ο Σόρας λοιπόν, ο Αρτέμις ο Σόρας, έχει σήμερα την εξουσιοδότηση, την επίσημη από το Δήμο της Ηλίας, να εκτελέσει όπως θέλει με ελεύθερη βούληση για το οικονομικό κομμάτι που λέγεται Δήμος της Ηλίας, που σημαίνει ότι μπορεί να πάρει όλα αυτά τα χρήματα και να εκχωρήσει το δικαίωμά του αυτό σε συμβολιογράφους έγιναν αυτά, επίσημα, τα οποία έχει ενημερώσει τους πάντες ο κ. Σόρας, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό, αρχηγούς κρατών, οργανισμών, διεθνών, οτιδήποτε, όλοι το ξέρουν, όλοι γνωρίζουν. Άρα λοιπόν ο Σόρας σήμερα θα πάρει τα 2 δισεκατομμύρια, 300 δισεκατομμύρια και ήδη έχει μοιράσει τις υπογραφές σε 50 Ελλήνων συνελεύσεις, που σημαίνει ότι δεν τα δίνει στην Ελλήνων συνέλευση απρόσωπα, αλλά σε πρόσωπα, τον τάδε και τον τάδε, τον εξουσιοδοτεί και τον λέει: έχει τη δική μου υπογραφή που έχω την υπογραφή του Δημάρχου της Ινδίας, για να εκτελέσει και να πραγματοποιήσει αυτό το πρόγραμμα που θέλεις εσύ. Κάθε λοιπόν Δήμος, αφού έχει τα 2-3 εκατομμύρια, 300 δισεκατομμύρια ο Αρτέμις Σόρας και τα μοιράζει σε όλους αυτούς που έχει δώσει τις εξουσιοδοτήσεις αυτές, τα πληροφορήσει αυτά λοιπόν, να πραγματοποιήσουν τα έργα στις περιοχές τους. Και θα τα πραγματοποιήσουν τα έργα αυτά τα οποία θέλουμε για τον νομό Καθοριάς, η Ελλήνων Συνέλευση της Καθοριάς και του Άλλου, η Ελλήνων Συνέλευση της Κοζάνης, της Πάτρας, της Αθήνας, οπουδήποτε να τα φτιάχνουν τα έργα αυτά οι Ελλήνων Συνέλευση. Οι δήμαρχοι τι ρόλο θα παίρνουν? Τι θα κάνουν οι δήμαρχοι? Θα μας βλέπουν και θα χαίρονται ή θα έρχονται να κόβουν τις κορδέλες? Άρα λοιπόν εσείς οι πολίτες τι θα κάνετε αύριο? Θα τον ξαναψηφίσετε αυτόν τον οποιοδήποτε δήμαρχο να σας εκπροσωπήσει αφού δεν σας έκανε τίποτα? Άρα λοιπόν θα αλλάξει όλη η δομή της χώρας, θα αλλάξει όλη η δομή του έθνου μας. Θα σκεφτόμαστε διαφορετικά. Θα προσανατολιστούμε σε αυτό που λέμε να κάνουμε Ελλάδα. Όταν αυτά στη συνεργασία πάρουμε και τα χρήματα, τα 600 δις της ώρας που θα έρθουν την ίδια μέρα, θα δοθούν 20.000 σε κάθε οικογένεια, σε κάθε ψηφοφόρο μάλλον, όχι σε κάθε οικογένεια, σε κάθε ψηφοφόρο, 20.000 ευρώ. Είναι κατευθυμένες οι προτάσεις στον Άριο Πάγο, δεν είναι παραμύθια, είναι δεσμεύσεις του πολιτικού φορέα Ελλήνων Συνέλευσης.
Θα δοθούν λοιπόν 20.000 στο κάθε άτομο, που σημαίνει κάθε οικογένεια που έχει 4-5 άτομα, θα παίρνει 80-100.000 την ίδια ώρα που θα βγει η δήλωση συνέλευση με 51% στην Ελλάδα. Ορίστε. Τα λεφτά είναι μέσα και είναι. Ναι, όχι, τα λεφτά υπάρχουν, τα λεφτά έχουν διασφαλιστεί. Λοιπόν, αυτό θα γίνει ούτως ή άλλως μόλις βγει η ενίος συνέλευση. Παράλληλα όμως έχουμε και τα 49.000 έργα που είναι για Ελλάδα και για Κύπρο που θα ξεκινήσουν την επόμενη μέρα. Η επόμενη μέρα λοιπόν θα ξεκινήσει με έναν οργασμό έργων σε όλη την Ελλάδα με 49.000 έργα. Θα ξεκινήσουν και θα βρουν δουλειά όλοι οι Έλληνες πολίτες. Μπορεί να χρειαστούμε και άλλα χέρια εργατικά, αφού καλυφθούν όλα τα ελληνικά χέρια. Πρώτα όμως θα κοιτάμε την Ελλάδα, πρώτα θα κοιτάμε να είναι διασφαλισμένοι οι Έλληνες πολίτες που είναι οι κύριοι οι αυτόχθονοι ηθαγενείς της χώρας και στη συνέχεια θα σκεφτούμε να βοηθήσουμε τους ξένους που και αυτοί είναι άνθρωποι και αυτοί θέλουν να βοηθηθούν. Εμείς λοιπόν θα κοιτάξουμε τη χώρα μας να την αναπτύξουμε. Την ίδια μέρα λοιπόν κάνουμε δική μας τράπεζα. Κάνουμε δική μας τράπεζα ελληνική που έμεινε στη μέση με την εθνοσυνέλευση που λέμε να κάνουμε από τον Καποδίστρια και μετά. Ο Καποδίστρια σταμάτησε τις εθνοσυνέλευσεις την Πέμπτη, έκανε πρώτη, δεύτερη, τρίτη, οργάνωνε, τέταρτη, οργάνωνε την Ελλάδα μας. Την Πέμπτη όμως τον φάγανε, τον δολοφονήσαν. Ποιοι τον δολοφονήσαν? Αυτές οι πατρίες που στη συνέχεια γίναν κόμματα. Αυτές οι πατρίες τον φάγανε τον Καποδίστρια. Τι αμέσως Μαυρομικαλαίων και λοιπά που ξέρει την ιστορία. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν που δεν θέλαν να πετύχει η Ελλάδα, δεν θέλαν να κάνει κράτος η Ελλάδα, διότι την Ελλάδα δεν θέλαν να την αρπεύουν, δεν θέλαν να την κλέψουν τον πλούτο που έχει, δεν θέλαν να την σβήσουν την Ελλάδα, διότι οτιδήποτε και αν έχουν σε όλα τους τα κράτη στηρίζονται σε ελληνικά ιδεώδη, σε ελληνικές αξίες. Η Ελλάδα στηρίζει τον άνθρωπο, δεν στηρίζει ζώα, δεν στηρίζει πρόσωπα και πράγματα, στηρίζει τον άνθρωπο με όλη τη σημασία της λέξεως. Έχει την γλώσσα της, έχει την πολιτική της, έχει τον πολιτισμό της, έχει την επιστήμη της, έχει τα πάντα η Ελλάδα και γι' αυτό θέλουν να τη σβήσουν και να την κλέψουν. Πάνω απ' όλα θέλουν τον πλούτο. Να πάρουν και τον πλούτο. Αφού λοιπόν έχουμε να κάνουμε και τα 49.000 έργα και ο κάθε Έλληνας πολίτης αναδιοργανώνεται όλο το κράτος μας. Ερχόμαστε στο τι πληρώνουμε σήμερα, το τι φόροι πληρώνουμε και τι έχουμε σαν οικογένειες. Όλα αυτά αλλάζουν. Σε προγραμματικές δηλώσεις θα μπορείτε να τις ελέγξετε και να τις διαβάσετε να πάτε στο εκεί. Θα γίνουν γνωστές και θα τα πάρετε και στα σπίτια σας και θα δείτε τι γίνεται σε αυτή τη χώρα που λέγεται Ελλάδα. Και τι μπορεί να γίνει αύριο με μια δική μας απλή σκέψη. Να ξεφύγουμε από αυτό που μας έχουν βάλει τόσα χρόνια, να φοβόμαστε, να εκλιπαρούμε, να παρακαλούμε, να λιγκλύφουμε, να γινόμαστε σάβλες για να επιβιώσουμε. Δεν είναι καθόλου σωστό αυτό για τον Έλληνα υπερήφανο πολίτη. Και αυτό πρέπει να σταματήσει και πρέπει να το σταματήσει ο ίδιος ο Έλληνας πολίτης αφού καταλάβει τι ακριβώς συμβαίνει αυτό. Σημαίνει ότι θα πρέπει σαν Ελλήνων συνέλευσης να μάθουμε μερικά πράγματα τα οποία είναι όλα με αποδείξεις και πρέπει να τα αφοσιώσουμε για να μπορέσουμε να τα υλοποιήσουμε. Κάνουμε το εξής αυτή τη στιγμή για να παλιούμε τον κόσμο. Έχουμε το οριστικό ξεχρέωμα. Είναι και εδώ απέναντι. Το οριστικό ξεχρέωμα που μπορεί να βοηθήσει σήμερα η Ελλήνος συνέλευση του Παρτένης της ώρας και γενικότερα όλοι οι άνθρωποι που ασχολούμαστε με αυτή την προσπάθεια. Λέει λοιπόν, έχουμε πάρα πολλά χρήματα. Έχουμε δύο όπλα. 600 δισεκατομμύρια της ώρα και 115 δισεκατομμύρια, 250 είπαμε, 250 εκατομμύρια στις τράπεζες αφαίρουν. Έχουμε προβλήματα όλοι μας. Χρωστάμε παντού όλοι μας. Χρωστάμε στην εφορία, χρωστάμε στις τράπεζες, χρωστάμε στα δημόσια ταμεία. Στην εφορία δεν χρωστάμε μόνο αυτά που χρωστάμε από έμφυα, από τέλη κυκλοφορίας, από φόρο εισοδήματος, από. Αλλά χρωστάμε και το κατασκευαλίδι χρέος που υπάρχει σήμερα στον κάθε Έλληνα πολίτη, από το μικρό παιδάκι που γεννιέται τώρα μέχρι τον παππού που ενδεχομένως θα πεθάνει αύριο, είναι στο κεφάλι του χρεωμένο 47.000 ευρώ. Ξεχρεώνουμε λοιπόν και τα 47.000 ευρώ, αλλά και ό,τι έχουμε και δεν έχουμε σήμερα από διάφορα άλλα χρέη στην εφορία. Παράλληλα λέμε ότι θα πάρετε και αυτά που θα μου φορτώσετε αύριο. Γιατί το καθεστώς βγάζει κάθε μέρα να χρωστάμε εμείς. Για να μην απολογιστούμε ποτέ. Ξεπληρώνουμε λοιπόν τα χρέη αυτά των πολιτών με τον απλούστατο τρόπο που τους λέμε αποδεδειγμένα
έχουμε χρήματα σε αυτούς τους λογαριασμούς. Αποδεδειγμένα 10 φορές. Αφού λοιπόν τα χρήματα αυτά ανήκουν σε μένα και σε εσάς, στους αυτόχθονες Έλληνες ηθαγενείς, είναι δικά μου χρήματα, είμαι συνδικαιούχος, είμαι δικαιούχος των χρημάτων. Λέω λοιπόν, όσα σου προστάω τράπεζα, τόσα. Πάρτα και τράβα στην άκρη, αψεμιλεύω. Τους πληρώνω δηλαδή. Δεν υπεκβεύω. Δεν κρύβομαι. Δεν τους προειδεύω. Όσα προστάω τόσα, πάρτε τα και δώστε μου ανάλυση του λογαριασμού πόσα πήρατε. Και δεν θα με ξαναενοχλήσετε ποτέ. Αυτό γίνεται στο δημόσιο, αυτό γίνεται στις τράπεζες, αυτό γίνεται και στα δημόσια ταμεία. Στο ΙΚΑ, στο ΛΟΚΑ, στο ΤΕΒΕ, στο ΦΛΕΒΕ, στο οποιοδήποτε άλλο οργανισμό. Αυτά τα πράγματα μπορούν να απαλληθούν σήμερα στην σημερινή συνέλευση, πληρώνοντας ο κάθε ένας που θα θέλει να γραφτεί μέλος σε εμάς. Και αν γραφτεί μέλος στην Ελληνική Συνέλευση, θα πληρώσει όπως πληρώνει σε κάθε σύλλογο για εγγραφή 10 ευρώ, για να γραφτεί ο άνθρωπος. Και αφού γραφτεί, θα μπορεί κάλλιστα να κάνει τη φόρμα ξεχρεώματος αυτή, η οποία είναι όλη επίσημη αποδεδειγμένα από τον Άριο Πάγο. Η φόρμα αυτή κοστίζει μόνο για τις φωτοτυπίες 17 ευρώ. Εάν κάνετε μόνοι σας τις φωτοτυπίες, θα σας κοστίσει 50 ευρώ. Εμείς πετύχαμε ακόμα καλύτερη τιμή και το βγάζουμε με 17 ευρώ. Είναι 260 φωτοτυπίες μόνο η φόρμα, συν όλα τα υπόλοιπα. Είναι πάρα πολλές σελίδες. Αυτές οι φόρμες είναι τόσο ισχυρές, τόσο πραγματικές, που δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν από κανέναν εισαγγελέα, από καμία δική μας δικαιοσύνη, από κανέναν Άριο Πάγο. Είναι τόσο πραγματικά όλα αυτά που λέμε. Δεν είναι παραμύθια, δεν είναι ιστορίες, είναι πράξη. Αφού λοιπόν τους λέμε κύριοι, όσοι σας χρωστάμε, πάρτε τα από εκεί και αφήστε με ήσυχο, ξεχρεώνουμε το χρέος των Ελλήνων. Ο Έλληνας νιώθει δυνατός, ο Έλληνας νιώθει ελεύθερος. Με 17 ευρώ για τις φωτοτυπίες. Και παράλληλα ο δικαστικός επιμελητής που το επιδίδει αυτό, όταν κάνουμε μια φόρμα για την εφορία, την βγάζουμε σε 5 αντίτυπα. Το ένα αντίτυπο κατατίθεται στην εφορία της Καστοριάς. Το άλλο αντίτυπο το παίρνει ο πολίτης στο σπίτι του. Το τρίτο αντίτυπο το στέλνουμε στον Υπουργό Δικαιοσύνη, στον Υπουργό Οικονομικών της Αθήνας. Και κατατίθεται με δικαστικό επιμελητή επίσημα. Το τέταρτο το παίρνει ο δικαστικός για να το έχει στο γραφείο του, ανά πάσα στιγμή να χρησιμοποιηθεί για οποιαδήποτε δίκη. Και το πέμπτο το παίρνει ο Αρτέμις Ουσόρας στα κεντρικά γραφεία για να ελέγχει και αυτός όσα κατατέθηκαν σε όλη την Ελλάδα. Που σημαίνει δηλαδή διασφαλίζεται ο πολίτης από 5 πλευρές ότι πλήρωσε το χρέος και δεν μπορεί κανένα δικαστήριο να τον βάλει κάτι να τον βάλει στο σπίτι, όπως μπορεί σήμερα. Εάν δεν κάνει τη φόρμα σήμερα, το σπίτι είναι δοσμένο στους δανειστές. Το σπίτι είναι κατασκευμένο σε 0 χρόνο. Και έχουν τέτοια δυνατότητα σήμερα που τους παραχώρησαν αυτά τα κόμματα που λέγονται της Βουλής, τους παραχώρησαν κάθε δικαίωμα να το φέρουν από το σπίτι τους 12 η ώρα το βράδυ ηλεκτρονικά. Και αν και εσείς σαν ιδιώτης που κάνετε το σπίτι σας έχετε ηλεκτρονική σύνδεση στο σπίτι σας, έχετε κομπιούτερ, μπορείτε να σας στείλουν ένα email και να σας πούνε που το σπίτι σας πουλήσει αύριο να αδειάσει. Εάν δεν έχετε, δεν θα πάρετε μυρωδιά καθόλου το σπίτι σας χάσει. Έχουν τη δυνατότητα, έχουν παραχωρήσει τα κόμματα τέτοια δυνατότητα σε αυτούς τους ανθρώπους να παίρνουν τις περιουσίες μας, εάν εμείς χρωστάμε σε τράπεζες, σε φορείες, σε δημόσια ταμεία ή οπουδήποτε αλλού. Γι' αυτό ανησυχήστε κύριοι, γιατί είναι το συμφέρον σας, τα παιδιά σας, η οικογένειά σας. Δεν θα έχουμε Ελλάδα αύριο. Σήμερα πρέπει να κάνετε οποιαδήποτε αλλαγή. Σήμερα πρέπει να σκεφτούμε τι θα κάνουμε. Σήμερα πρέπει να ανησυχήσουμε και να μην αδιαφορούμε από εδώ και από εκεί εις βάρος μας, της Ελλάδος μας, της χώρας μας, της οικογένειάς μας, του εαυτού μας. Εάν νομίζετε ότι έτσι με αυτή την κατάσταση που πάμε καλά, πολύ ευχαρίστως να παραμείνετε όσο έχετε. Εάν όμως θέλετε να ανησυχήσετε και θέλετε να δείτε και δεν είστε ευχαριστημένοι από αυτή την κατάσταση, ελάτε στη Ελληνική Συνέλευση, κάντε μας όποια ερώτηση θέλετε, ό,τι θέλετε, ό,τι σας απασχολεί, γιατί υπάρχουν παπαγαλάκια σήμερα από το καθεστώς να διασύρουν την Ελληνική Συνέλευση. Διότι θα χάσουν το ψωμί τους, διότι θα χάσουν τα χρόνια όλα. Μισό λεπτό να τελειώσω. Όλα αυτά τα πράγματα λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι δεν θέλουν να τα χάσουν και βάζουν πάρα πολλούς τρικλοποντιές σε εμάς να μην μαζευτούμε, να μην δείξουμε τα στοιχεία στον κόσμο, να μην ενημερώσουμε τον κόσμο. Αυτό το πράγμα όμως θα πρέπει εσείς να το καταλάβετε, γιατί είναι το συμφέρον σας.
Εμείς παλεύουμε για εσάς και για εμάς. Δεν παλεύουμε για κανένα κυρίαρχο, για κανένα τραπεζίτη, για κανένα ελεκτρίτη πουλημένο αυτής της κατάστασης. Και σε αυτή την κατάσταση υπάρχουν πολλοί που τους εκοντζάρουν αυτούς τους ανθρώπους. Υπάρχουν οι πολιτικοί, υπάρχουν οι υπηρεσίες που έχουν τόσα χρόνια δεθεί, υπάρχει και η εκκλησία δυστυχώς υψηλά ιστάμενη. Βέβαια, όχι οι παπάδες της γειτονιάς, αυτή είναι ευθύνη. Οι άνθρωποι πιστεύουν για αυτή την ανημάλια και σαν εσάς, στον Χριστό και την αγάπη. Οι ψηλοί όμως δεν κοιτάνε στους και αγάπες, είναι αλλού ορκισμένοι. Είναι ορκισμένοι στους μασόνους, είναι ορκισμένοι στον πλούτο, είναι ορκισμένοι στο χρήμα και στο χρυσάφι. Και εκείνους δεν τους ελέγχει κανείς. Κάνουν μόνοι τους τη δουλειά. Είναι αντιπρόεδροι στην Εθνική Τράπεζα. Επίσημα και δεν μπορεί να τα αμφισβητήσει κανείς. Ούτε οι ίδιοι τους ούτε κανένας άλλο. Άρα λοιπόν θα πρέπει να σκεφτούμε εμείς. Και εμείς θα πρέπει να ανησυχήσουμε για την Ελλάδα μας, για το σπίτι μας. Είναι πάρα πολλά που μπορούμε να λέμε, όλα είναι με αποδείξεις και όλα πρέπει να τα βλέπετε και να πιστεύετε μόνο σε αποδείξεις και όχι σε ωραία λόγια. Ωραία λόγια έχουμε χορτάσει χρόνια τώρα. Από κάθε μπαλκονάτο ελεηνό πολιτικό. Θα πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτά τελείωσαν. Σήμερα εμείς δεν έχουμε να πάμε ζωή, αυτοί περνάνε μια χαρά. Και αύριο θα περάσουν ακόμα καλύτερα. Εμείς θα είμαστε ακόμα χειρότερα. Διότι τη σύνταξη την παίρνουμε 30 του μηνός, 31 του μηνός και στις 1 στις 2 δεν έχουμε ούτε μισό ευρώ πίσω μας. Το ίδιο πράγμα και με ένα μισθό, αν δουλεύουμε. Με 2 εκατομμύρια σήμερα άνεργους. Τολμάνε και μιλάνε αυτά από πρόσκυλα ότι μας διοικούν σωστά και εμείς τους ακούμε και τους χειροκροτάμε. Μας αρέσει, παιδιά. Αν μας αρέσει να κάτσουμε να παίρνουμε χαρτιά, να είμαστε όλη τη μέρα στο σπίτι μας και να ζήσουμε έτσι. Αν δεν μας αρέσει, πρέπει να ανησυχήσουμε, να δούμε τι γίνεται. Να δούμε ποιος μας λέει, να δούμε τι κάνουμε, να δούμε τι να κάνουμε αύριο. Και εδώ σας δίνουμε στοιχεία. Εμείς δεν θέλουμε να αξίσουμε κανέναν, δεν θέλουμε να πείσουμε κανέναν, δεν θέλουμε να μας ψηφίσει κανέναν. Θέλουμε να καταλάβει ο ίδιος το συμφέρον του, ο ίδιος ο πολίτης. Άμα καταλάβει ο ίδιος ο πολίτης, δεν έχουν λόγο ύπαρξης όλοι τους αυτά τα αποπρόσκυλα και τα αηδήρια που μας κυβερνούν. Δεν θα έχουν κανένα λόγο να είναι πάνω από το σβέρκο μας. Αυτοί στηρίζονται στην άγνοια μας, στο φόβο μας, στο γλύψιμο που θέλουν να έχουν, να μας διορίσουν την κόρη, το γιο, τον έτσι, τον αλλιώς και στο τέλος να μας παίρνουν παιχνίδι της θάλασσας. Θα πρέπει να καταλάβουμε και να ξεχωρίσουμε μερικά πράγματα. Και σήμερα ξεχωρίζουν ποιοι είναι οι Έλληνες, ποιοι είναι με την Ελλάδα και ποιοι είναι με τους δανειστές. Τελεία και παύλα. Ή θα είμαστε με την Ελλάδα ή θα είμαστε με τους δανειστές. Δεν θα είμαστε και με αυτούς και με εκείνους, γιατί θα γίνει ταμείο αύριο. Αύριο που θα πάρουμε την εξουσία και θα την πάρουμε, γιατί ο κόσμος ξυπνάει κάθε μέρα, ο κόσμος μαθαίνει κάθε μέρα, ενημερώνεται και θα πράξει τα ανάλογα. Γι' αυτόν τον λόγο λοιπόν, ότι θα την πάρουμε, θα την πάρουμε. Γι' αυτό και ανησυχούν αυτοί. Αλλά για να την πάρουμε όμως θα πρέπει να δούμε και ποιοι ήμασταν νωρίτερα. Και τι κάναμε νωρίτερα. Δεν το ξέραμε. Αν δεν το ξέραμε, έχουμε ένα δικαιολογητικό. Αν το μάθουμε όμως και συνεχίσουμε να είμαστε με εκείνους, τότε είναι απέναντι από την Ελλάδα. Απέναντι από την Ελληνοσυνέλευση. Απέναντι από την οικογένειά μας, την πατρίδα μας, το έθνο μας. Και θα αναλάβουν τις ευθύνες. Και δεν θέλουν αυτόν τον πλούτο που έχουμε σήμερα εμείς στα ταμεία μας. Αφού δεν το θέλουν, δεν θα το πάρουν ποτέ. Θα το πάρουν αυτοί που θέλουν. Και πρέπει να ξεκαθαρίσουμε την κατάσταση. Αυτό δεν είναι εκβιασμός, αυτό είναι ενημέρωση. Όποιος θέλει, αποφασίζει και πράττει ό,τι τον κόβει το μυαλό του. Έτσι πιστεύει, έτσι θα κάνει. Αλλά δεν θα ξεχωρίσει. Ούτε και με τους μεν και με τους δε. Αυτά τα μουσαπέδικα πλέον με την Ελληνοσυνέλευση σταματάνε. Η αλήθεια είναι μία. Το ψέμα είναι ένα. Δεν μπορεί να είναι και αλήθεια και το ένα. Δεν μπορεί να είναι ο λίγο έγκυος μια γυναίκα. Ή είναι ή δεν είναι. Έτσι πρέπει να είναι και ο πολίτης. Και πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα μια και έξω. Δεν θέλω να σας κουράσω, δεν θέλω να σας λέω διάφορα πράγματα. Δεχόμαστε οποιαδήποτε ερώτηση, οποιαδήποτε απορία έχετε να τη συζητήσουμε πολύ ευχαρίστως και εγώ και ο πρόεδρος της Ελληνοσυνέλευσης άλλου Φρεστικού, αλλά και όλα τα παιδιά του Διοικητικού Συμβουλίου, οι γραμματέας εδώ, οι υπόλοιποι όλοι του Συμβουλίου μπορούν κάτι να απαντήσουν στο τιμίο.